Καλώς ήρθατε στη χειμωνιάτικη αλλά και ξάστερη Μυτιλήνη. Είμαστε εδώ γιατί σήμερα είναι η πρώτη μέρα του Διεθνούς Φεστιβάλ Ταινιών Ντοκιμαντέρ Aegean Docs. Έχει ήδη ξεκινήσει το φεστιβάλ εκεί, στο Δημοτικό Θέατρο Μυτιλήνης, αλλά οι ταινίες, κυρίως οι βραδινές ταινίες με τους σκηνοθέτες τους, προβάλλονται συγχρόνως μέσα από live streaming και σε 5 άλλα νησιά του Βορείου Αιγαίου. Δηλαδή παίζονται και στη Λίμνο, τη Σύρο, τη Σάμο, τη Χίο και τη Ρόδο. Η διοργάνωση είναι από την περιφέρεια Βορείου Αιγαίου με την υποστήριξη και τη συνδρομή του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Το πρώτο Διεθνές Φεστιβάλ Ταινιών Ντοκιμαντέρ Aegean Docs εδώ στη Μυτιλήνη ξεκίνησε με την ταινία του Βασίλη Λουλέ «Φιλιά στα παιδιά». Η ταινία πραγματεύεται την ιστορία 5 Εβραιόπουλων και πώς σώθηκαν κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Το «Φιλιά στα παιδιά» είναι ένα ντοκιμαντέρ στο οποίο 5 ηλικιωμένοι Έλληνες Εβραίοι αφηγούνται τις παιδικές τους ιστορίες, τις περιπέτειες που είχαν ως παιδιά, ηλικίας τότε 5 έως 10 ετών, την εποχή της κατοχής που οι Γερμανοί κυνηγούσαν τους Εβραίους. Τα παιδιά λοιπόν αυτά βρήκαν καταφύγιο σε χριστιανικά σπίτια και σώθηκαν κρυμμένα. Είναι η ιστορία λοιπόν 5 κρυμμένων παιδιών, 5 παιδιών που έζησαν μέσα στη σιωπή και με άλλη ταυτότητα, με άλλο όνομα, και τα οποία παιδιά έζησαν μια πολύ περίεργη, στρεβλή παιδική ηλικία. Αυτά λοιπόν τα χρόνια του εγκλισμού και του διωγμού και του τρόμου ακολουθούν την υπόλοιπη ζωή τους μέχρι και σήμερα που ενήλικες πλέον, ηλικιωμένοι πια, κάνουν ένα απολογισμό του παρελθόντος. Και επιστρέφουν λοιπόν στους τόπους που έχουν σχέση με την ιστορία τους για να θυμηθούν πράγματα και για να κλείσουν παλιούς λογαριασμούς. Την ημέρα που φεύγαμε, θυμάμαι ότι είχα προσπαθήσει να παίξω με ένα αλογάκι, το οποίο ήταν ένα παιχνίδι που αγαπούσα και που το έβλεπα στα παιδικά μου μάτια τεράστιο, και μάλιστα ήθελα να το καβαλήσω και να τραμπαλιστώ μαζί του, γιατί ήταν έτσι φτιαγμένος και μπορούσε να κάνεις μια τραμπάλα. Το Αιγαίο και η νήσος Αμοργός, καθώς και η ζωή του Πάρβα, κατοίκου και ιδιοκτήτη του καφενείου, είναι το θέμα του ντοκιμαντέρ που παίχτηκε την πρώτη μέρα στο πρώτο Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Aegean Docs. Μας μιλάει ο σκηνοθέτης του ντοκιμαντέρ, Γεράσιμος Ρήγας. Είναι μια ταινία που διαδραματίζεται στη χώρα της Αμοργού και μέσα από την ταινία παρακολουθούμε 4 εποχές από τη ζωή μιας οικογένειας που κατοικεί στη χώρα της Αμοργού. Ο πρωταγωνιστής της ταινίας είναι ο Δημήτρης Γιαννακός, το παρατσούκι το οποίο είναι Πάρβας, γι' αυτό και η ταινία λέγεται Πάρβας, και παρακολουθώντας τη ζωή της οικογένειάς του γνωρίζουμε και την μικρή κοινότητα της χώρας της Αμοργού και τον τρόπο που ζουνε, τις σχέσεις που έχουν μεταξύ τους, την καθημερινότητά τους. Καλό το θεατή να βιώσει και αυτός αυτό που εγώ έχω βιώσει ζώντας με αυτούς τους ανθρώπους. Οπότε είναι περισσότερο, θα έλεγα, μια βιωματική εμπειρία. Και αν βέβαια μπορούμε να μιλήσουμε για κάποιο μήνυμα, θα έλεγα ότι αυτό το οποίο για μένα είναι πολύ σημαντικό στα πλαίσια αυτής της ταινίας είναι στο πώς αυτοί οι άνθρωποι, δηλαδή ο Πάρβας και η οικογένειά του, οι οποίοι ζήσανε μια ζωή με μεγάλη αξιοπρέπεια και αρκετά γεμάτη ζωή, ζήσαν μια ζωή πολύ περήφανα, θα το έλεγα έτσι, πώς αντιμετωπίζουν τη φυσική φθορά του χρόνου, δηλαδή πώς αντιμετωπίσανε, πώς ο ίδιος αντιμετωπίζει το θάνατό του, πώς ο ίδιος αντιμετωπίζει τη φθορά του σώματος, και νομίζω ότι το αντιμετωπίζουμε με πάρα πολύ αξιοπρέπεια και αυτό είναι κάτι το οποίο για μένα, όχι ότι είναι απαραίτητα ένα μήνυμα, αλλά ότι είναι αυτό που για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό.
Η πρώτη μέρα του φεστιβάλ ολοκληρώνεται με την προβολή της ταινίας «Δημοκρατία, ο δρόμος του Σταυρού» με σκηνοθέτη και παραγωγό τον Μάρκο Γκαστίν. Μέσα από τη ταινία καταγράφεται η ηθική υπόσταση 4 υποψηφίων βουλευτών κατά τη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας του Μαΐου 2012. Είναι ένα ντοκιματέρ που έκανα για τις εκλογές του Μαΐου του 2012 στην Ελλάδα. Είναι ένα ντοκιματέρ ιδιαίτερο γιατί πρώτα απ' όλα δεν έχει συνεντεύξεις και δεν έχει σχόλιο. Παρακολουθούμε την εκστρατεία, την καμπάνια για τις εκλογές, προεκλογική καμπάνια 4 υποψήφιων από 4 διαφορετικούς πολιτικούς χώρους, Νέα Δημοκρατία, Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ και Χρυσή Αυγή. Μιλάω στο πληθυντικό γιατί ήταν ένα συλλογικό ντοκιμαντέρ στο οποίο εγώ είμαι ο εμπνευστής, αν θέλετε, και ο συντονιστής σκηνοθέτης.